Βλέπετε πως είναι αφράτο, έχει φουσκώσει. Καταπληκτικό. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, την παρέα της, και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε, παλιοί φίλοι, καινούριοι φίλοι, επισκέπτες του καναλιού, να μου είστε καλά. Σήμερα που γυρίζω το βίντεο είναι 1η του μήνα, δηλαδή καλό Ιούλιο εύχομαι σε όλους με υγεία, να περνάτε καλά, να προσέχετε τη ζέστη. Τελείωσε στις 12 η ώρα το μεσημέρι η δημοσκόπηση που κάναμε για τη συνταγή της Πέμπτης και συνταγή της Κυριακής και κέρδισε με 67% τα αλμυρά κουλουράκια. Συνεπώς θα φτιάξουμε τα αλμυρά κουλουράκια και για το επόμενο βίντεο που είναι της Κυριακής θα φτιάξουμε την ντοματόπιτα. Λοιπόν, και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, 200 γραμμάρια φέτα, 200 γραμμάρια βούτυρο, 12 κουταλές της σούπας γάλα, ένα αυγό, σουσάμι, μαύρο πιπέρι, αλάτι και μερικά κλωναράκια δυόσμο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε θα ετοιμάσουμε ένα μπολ ανάμιξης, θα αδειάσουμε μέσα όλο το αλεύρι, θα πάρουμε το βούτυρό μας το οποίο είναι παγωμένο, μονοκόμματο, έτσι όπως είναι, το βουτάω μέσα στο αλεύρι, έχω βάλει γάντια για να μην λιώνει το βούτυρο και όσο είναι κρύο θα το τρίβω στο χοντρό τρίφτη και κάθε φορά θα το βουτάω μέσα στο αλεύρι. Πρέπει να κάνουμε αυτή τη διαδικασία όσο γίνεται πιο γρήγορα για να μην λιώσει το βούτυρο, να μην μας δυσκολέψει να το τρίψουμε, έτσι. Εννοείται πως μπορείτε να το φτιάξετε και με ένα απλό αλεύρι, απλά σε αυτή την περίπτωση θα βάλετε 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Ωραία, τελειώσαμε με το βούτυρό μας. Αφού έχουμε τρίψει το βούτυρο μέσα στο αλεύρι, κάνουμε αυτή τη κίνηση, πρέπει να έχουμε όψη βρεγμένη σάμο, έτσι. Λοιπόν, βάζω το αλάτι, το πιπέρι και μέσα βάζω κρύο γάλα, το είχα στο ψυγείο και ζυμώνω γρήγορα ένα ζυμάρι. Το μαζεύω όλο σε μία μπάλα. Όλες οι κινήσεις πρέπει να είναι γρήγορες. Αφού βρέξαμε καλά το αλεύρι με το γάλα, το βάζω πάνω στο ξύλο. Και φτιάχνω ένα ζυμαράκι. Μαζεύουμε ουσιαστικά όλα αυτά που είναι γύρω-γύρω να κολλήσουν
Είναι εύκολο ζυμάρι, μην το φοβηθείτε. Τώρα το ανοίγω λίγο και μέσα στο ζυμάρι μας, όπως είναι, βάζω τη φέτα. Βάζω και το δυόσμο και απλά θα προσπαθήσω να το ενσωματώσω μέσα. Θα δώσει και η φέτα την υγρασία του. Μαζεύουμε γύρω-γύρω. Ωραία. Λίγο ακόμα. Αφού μαζέψαμε όλο το αλεύρι γύρω-γύρω, βλέπετε, θα σας δείξω τώρα και από κοντά. Πώς είναι το ζυμάρι μας. Λοιπόν, κάνουμε μία μπάλα, βλέπετε. Ωραία. Κάνουμε λίγο, πατάμε, γιατί θα το βάλουμε τώρα στο ψυγείο. Και για να παγώσει λίγο πιο γρήγορα, κάνουμε, το πατάμε λίγο να γίνει πιο λεπτό. Το τυλίγουμε στη μεμβράνη. Και το βάζουμε για μισή ώρα στο ψυγείο. Λίγο πριν ξεκινήσουμε να πλάθουμε τα κουλουράκια μας, ανάβουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Ετοιμάζουμε ένα ταψί, βάζουμε αντικολλητικό χαρτί πάνω. Έχει λιγάκι ηρεμήσει και λίγο παγώσει το ζυμαράκι μας. Βλέπετε πολύ καλά πως είναι από κοντά. Όπως είναι, το μοιράζω στα 4. Όσο δουλεύουμε το ένα κομμάτι, τα άλλα είναι καλό να μπουν πάλι στο ψυγείο. Όπως είναι το κομμάτι το δικό μας, το ένα, κάνουμε ένα μπαστούνι. Βλέπετε ότι το πιέζω πολύ απαλά. Θα τα κόψω στα 2 για να δουλέψω καλύτερα το κάθε ένα κομμάτι. Θα τα κάνω μπαστούνάκια. Εσείς θα βάλετε όποιο σχήμα θέλετε. Αλλά εμένα τα αλμυρά μου αρέσουν μπαστούνάκια. Λοιπόν, βλέπετε πόσο λεπτό το έχω κάνει. Κόβω στα 2. Λοιπόν, 1, 2 τέτοια κομμάτια. Περίπου όσο είναι το μεγάλο μας δάχτυλο. Αυτό είναι το μέγεθος.
Λοιπόν, το ίδιο κάνω και με το δεύτερο κομμάτι. Προσπαθούμε το μπαστούνι μας να έχει το ίδιο πάχος παντού, για να μας βγουν ισομέγεθα κομμάτια. Βάζουμε με αυτόν τον τρόπο και συνεχίζουμε τα υπόλοιπα. Το ίδιο κάνω και με το επόμενο κομμάτι. Λίγο το δουλεύω. Όταν ανοίγω το πιέζω λιγάκι, γιατί δεν έχουμε ζυμώσει πάρα πολύ. Και ανοίγει, αλλά μην φοβάστε, μην το πιέζετε πάρα πολύ, γιατί δεν θα βγουν αφράτα. Εμείς θέλουμε αφράτο, λοιπόν, και αυτό κόβω στα δύο. Με αυτές τις κινήσεις βλέπετε πώς κάνω εγώ. Το ρολάρω. Στα 2 και στα 3. Επαναλαμβάνω την ίδια διαδικασία. Καθόλου δύσκολο δεν είναι, ευχάριστο είναι. Εδώ έχουμε έναν κρόκο αυγού, βάζουμε 3 κουταλιές της σούπας γάλα. Ανακατεύουμε καλά. Αλείφουμε από πάνω. Αφού το αλείψαμε, βάζουμε και σουσαμάκι από πάνω. Αν δεν σας αρέσει μαυροκούκι, κάντε με λευκό. Αν δεν σας αρέσει σουσάμι πάνω σε αυτά, που του πάει πάρα πολύ, μην το βάζετε καθόλου. Ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και θα τα ψήνουμε για 20-25 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία! – 25 λεπτά βάζω. Έχουν περάσει 25 λεπτά, τα βγάζουμε. Βλέπετε. Βλέπετε πόσο έχουν φουσκώσει. Από κάτω έχουν ψηθεί. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν και θα σας δείξω πώς είναι μέσα.
Λοιπόν, το έχουμε φτιάξει και τώρα θα σας δείξω πώς είναι μέσα και θα το δοκιμάσουμε, εννοείται, από άρωμα. Υπέροχο είναι και βούτυρο είναι και δυόσμος είναι, τι άλλο θέλουμε. Λοιπόν, οπότε θα σας πω τώρα πώς είναι μέσα. Και βλέπετε πώς είναι. Αφράτο, πολύ, έχει φουσκώσει, δείτε πόσο είναι. Πόσο ωραίο είναι. Αχ. Τέλειο. Ό,τι πρέπει για το απογευματινό καφέ και για το πρωινό. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Άλλο ένα αριστούργημα φτιάξαμε. Καταπληκτικό. Τώρα για την παραλία είναι ό,τι πρέπει, αλλά και παραλία να μην πάτε με έναν καφέ ή το πρωί με τσάι, ό,τι πρέπει. Αφράτο, νόστιμο, αλμυρό κουλούρι. Και πάμε να πούμε μερικά πράγματα. Λοιπόν, καταρχήν, από αυτή την δόση που σας έδωσα, από 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει και όλα αυτά τα υλικά που σας έδειξα, αναλογίες, βγήκαν 50 τεμάχια, 50 κομμάτια. Το μέγεθός τους είναι μια χαρά, λοιπόν ούτε μεγάλα είναι, αλλά ούτε και πάρα πολύ μικρά. Τώρα, ό,τι αφορά το αλεύρι, πάμε να το πούμε. Το αλεύρι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αλεύρι για όλες τις χρήσεις, δηλαδή δεν είναι απαραίτητο να είναι αλεύρι που φουσκώνει, έτσι. Απλά, αν θα βάλετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, θα βάλετε μέσα και 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, για να είναι πιο αφράτα, για να φουσκώσουν. Λοιπόν, μετά, έτσι όπως το δοκίμασα εγώ, πιστεύω πως θα ήθελε λίγο παραπάνω φέτα μέσα, αλλά μπορείτε να παίξετε με το τυρί με το εξής τρόπο. Να βάλετε 200 γραμμάρια φέτα και να βάλετε γύρω στα 100 γραμμάρια οποιοδήποτε άλλο τυρί, δηλαδή τύπου πικάντικο να είναι, έτσι, για να ταιριάζει με φέτα, γραβιέρα, κεφαλογραβιέρα, κεφαλοτήρι. Αυτό που θα το πήγαινε πάρα πολύ, πιστεύω, είναι το πεκορίνο. Ναι, θα το πήγαινε πάρα πολύ, όπως και η παρμεζάνα θα το πήγαινε πάρα πολύ. Τέλος πάντων, με τα τυριά μπορείτε να παίξετε αναλογίες, μπορείτε να φτάσετε το τυρί, εφόσον βάλαμε 200 γραμμάρια φέτα, μπορείτε να πάτε μέχρι 300 γραμμάρια συνολικά το τυρί, έτσι, να είναι μισό κίτρινο, μισό φέτα. Επίσης, αν δεν τρώτε φέτα, μπορείτε να το φτιάξετε και χωρίς φέτα, με οποιοδήποτε άλλο τυρί σας αρέσει. Μην ξεχάσετε, μην παραλείψετε το δυόσμο, του δίνει μια ιδιαίτερη γεύση, αν σας αρέσει. Αν όχι, αν δεν σας αρέσει, μπορείτε αντί για δυόσμο να βάλετε ρίγανη. Θα του πήγαινε. Ρίγανη και φέτα είναι, πάνε πακέτο. Ωραία, είπαμε και για τα τυριά. Βούτυρο. Αυτά τα μπισκότα είναι βουτυρένια, δεν είναι. Υπάρχουν συνταγές που είναι και με λάδι, έτσι. Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι με βούτυρο. Αυτή είναι και η ιδιαιτερότητα που έχει ως προς τη γεύση. Βουτυρένια, αλμυρά μπισκότα, πάρα πολύ ωραία. Οκ, έχει θερμίδες, αλλά είδατε ότι δεν βάλαμε πράγματα τα οποία
επιβαρύνουν κατά κάποιο τρόπο την κατάσταση. Οκ, το βούτυρο είπαμε ότι καλό βούτυρο πρέπει να το τρώμε, έτσι, εκτός αν δεν σας αρέσει. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι έχω μία γνωστή, δεν ξέρω αν με βλέπει, γνωστή όχι από το κανάλι, γνωστή στο real life δηλαδή, η οποία λέει ότι δεν μπορεί να μυρίσει το βούτυρο. Δηλαδή δεν μπορεί να μυρίσει το βούτυρο. Το βούτυρο όταν λέμε, το βούτυρο κλαριφιέ, βούτυρο γάλακτος, τύπου κερκύρας και τα λοιπά, όχι. Λέω και τι, μου λέει πιο καλά μου μυρίζει, εντάξει δεν μου διευκρίνησε τι, απλά μου είπε ότι δεν μπορεί να μυρίσει το βούτυρο. Π.χ. Λέγαμε για το γαλακτομπούρεκο, ας πούμε. Το γαλακτομπούρεκο αν δεν θα βάλεις βούτυρο μέσα, δεν λέει, δηλαδή είναι... Δεν μπορείς να το φας. Εγώ προσωπικά καταλαβαίνω αμέσως ότι δεν έχει καλό βούτυρο μέσα. Λοιπόν, και λέει, δεν τρώω. Οκ, εντάξει, είναι σεβαστό αυτό. Οπότε, εάν δεν σας αρέσει το βούτυρο, θα με ρωτήσετε αν μπορείτε να το φτιάξετε με μαργαρίνη, με βιτάμ. Μπορείτε. Εντάξει. Εγώ δεν είμαι πολύ, όχι καθόλου φίλος θα έλεγα, όχι πολύ, καθόλου φίλος. Δεν μπαίνει στο σπίτι μου με τίποτα. Δεν ξέρω, παιδιά, δηλαδή είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να συλλάβει ο εγκέφαλος μου αυτό το πράγμα, δηλαδή είναι εντελώς χημεία. Ωστόσο με το βούτυρο εγώ έχω πάρα πολύ καλή σχέση, πάρα πολύ καλή σχέση. Και αν δεν σας αρέσει βούτυρο, εναλλακτική, είναι το βιτάμ, αλλά πείτε ότι δεν σας το πρότεινα εγώ, γιατί σας λέω ότι είμαι πολύ εχθρός αυτού. Σε κάποια, γενικά σαν άνθρωπος δεν είμαι απόλυτη, δέχομαι όλες τις απόψεις, δέχομαι όλες τις γνώμεις, δηλαδή έχω ανοιχτά, δεν βάζω παροπίδες, αλλά για το συγκεκριμένο, για κάποια πράγματα, για κάποιο λόγο ενστικτωδώς, εντάξει, υπάρχει και τεκμηριωμένες γνώσεις πάνω σε αυτό, αλλά είναι και αυτό, δεν μπορώ, ενστικτωδώς, δηλαδή δεν μπορώ να το συλλάβω τέλος πάντων. Μεγάλη κουβέντα κάναμε για το βιτάμ, αν θέλετε να φτιάξετε, αν έχετε συνηθίσει να φτιάχνετε με βιτάμ, εντάξει, εδώ δεν μπορώ εγώ να επεμβαίνω, μπορείτε να κάνετε και με βιτάμ. Αλλά η συνταγή μου είναι με βούτυρο, de facto. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε βάλει. Έχουμε βάλει γάλα. Τώρα, το γάλα μπορείτε να το αντικαταστήσετε, δηλαδή από το πλήρες, εγώ έχω βάλει πλήρες γάλα, 3,5%, 3,7%. Εσείς μπορείτε να βάλετε ελαφρύ. Εκεί δεν παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Απλά πρέπει να βρέξουμε το ζυμάρι μας, έτσι, όταν το φτιάξαμε τρίψαμε το βούτυρο μέσα, έτσι. Πρέπει να το κάνουμε ζυμάρι. Αν δεν θα έχει υγρό, δεν θα μπορέσει να κολλήσει μεταξύ, έτσι. Θα κολλήσει λίγο, γιατί και το βούτυρο, όταν το δουλεύεις, λιώνει. Και επειδή το βούτυρο έχει και αυτό μέσα υγρό, νερό δηλαδή. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, να ξέρετε, πάρα πολύ σημαντικό, και το βούτυρο και το γάλα να είναι παγωμένο. Όταν λέμε παγωμένο, δηλαδή να βάλετε πριν αρχίσετε και δουλεύετε το βούτυρο, πρέπει να είναι, εγώ βάζω στην κατάψυξη. Το χειμώνα όχι, πρέπει να είναι στο ψυγείο, λοιπόν, και θα το βγάλετε από το ψυγείο τελευταία στιγμή, θα το τρίψετε. Το καλοκαίρι δεν φτάνει το ψυγείο, δηλαδή η συντήρηση, πρέπει να μπει λίγο στην κατάψυξη, γιατί λιώνει γρήγορα. Εκτός αυτού, για να μην λιώνει πάρα πολύ γρήγορα, μπορείτε να βάλετε γάντια, δηλαδή από τι λιώνει το βούτυρο, και από την θερμοκρασία του περιβάλλοντος, αλλά και από τη ζεστασιά των χεριών. Έτσι, οπότε αν φοράτε γάντια, προστατεύετε κατά κάποιο τρόπο, κατεβάστε την θερμότητα των χεριών. Και πρέπει να γίνει πάρα πολύ γρήγορα, όπως πρέπει να γίνει πάρα πολύ γρήγορα το ζύμωμα με κρύο γάλα. Και εγώ και το γάλα είχα βάλει για λίγο στην κατάψυξη για να είναι κρύο-κρύο. Λοιπόν, αυτά. Μετά, πάρα πολύ σημαντικό είναι να μην το ζυμώνετε πολύ ώρα, γιατί μόλις θα αρχίζει να βγάζει γλουτένι, δεν θα σας βγει τόσο μπισκοτένιο. Δηλαδή τώρα, κοιτάξτε πόσο μπισκοτένιο είναι, βλέπετε, είναι μπισκοτένιο.
Αχ, μ' αρέσει. Όσο περισσότερο ζυμώνουμε, όσο περισσότερο υγρά βάζουμε, τόσο πιο συμπυκνώνεται αυτό και δεν θα αφρατέψει. Λοιπόν, είπαμε και για το ζύμωμα, είπαμε ότι πρέπει να είναι κρύα τα υλικά και τώρα το σχήμα, ως προς το σχήμα, επίτηδες εδώ έχω αφήσει ένα το οποίο έχει ανοίξει. Βλέπετε πως έχει ανοίξει, λοιπόν. Αυτό, επειδή δεν το ζυμώνουμε πάρα πολύ, δεν έχει καμία ζημιά. Και τι έγινε που άνοιξε. Η ίδια γεύση, ίδιο αφράτο είναι. Αυτό που θέλω να πω ότι και αν βλέπετε κάποια κενά όταν αρχίζετε και κάνετε το μπαστούνι, δεν πειράζει. Κολλάτε λίγο με τα χέρια, δουλεύετε λίγο με τα χέρια, αμέσως κολλάει αυτό. Και εκτός των άλλων μπορείτε να κάνετε οποιοδήποτε σχήμα σε αυτό. Μπορείτε να κάνετε πώς κάνουμε τα κολουράκια, τα πασχαλινά, τα λαμπριάτικα, έτσι. Λοιπόν, μπορείτε να τα κάνετε ό,τι θέλετε. Σε σχήμα. Εγώ προτιμώ να είναι στο στυλ αυτό το μπατόν σαλέ, ας πούμε. Πολύ κοντά, αδερφάκια είναι πολύ αδερφάκια. Έτσι. Μ' αρέσει να είναι μπαστούνάκια κοντά. Δεν ξέρω, για κάποιο λόγο έτσι το βλέπω. Τώρα, από εκεί και πέρα μπορεί να είναι στρογγυλά, μπορεί να είναι, πώς τα λένε, βαρκούλες, δεν ξέρω. Όλα αυτά τα σχήματα που φτιάχνουμε συνήθως τα κουλουράκια. Αλλά στο αλμυρό εγώ, εντάξει, η δική μου ή έτσι, το κόλλημα δικό μου. Λοιπόν, αυτό είπαμε όσον αφορά και το σχήμα. Ψήνουμε στους 180, μην βάλετε αέρα, αφήστε να ψηφεί αργά στους 180 στο μεσαίο ράφι για 25 λεπτά. Αφήστε το. Δεν παίρνει πολύ χρώμα. Για να είναι πιο σκούρα στο χρώμα, εγώ έβαλα μέσα στον κρόκο, έβαλα 3 κουταλιές της σούπας γάλα. Μπορούσα να βάλω 2. Δηλαδή όσο λιγότερο γάλα θα βάλετε, έτσι, τόσο πιο χρυσαφή χρώμα θα σας βγει. Έτσι. Λοιπόν, επίσης, αν αυτή είναι η μισή δόση, έτσι, αλλά κάλλιστα για μία μικρή οικογένεια μπορεί να είναι κανονική δόση, γιατί 50 τεμάχια. Λοιπόν, αν έχετε μεγάλη οικογένεια ή θέλετε, γιατί αυτά δεν παθαίνουν τίποτα, εγώ τώρα θα το καπακώσω με καμπάνα γυάλινη, έτσι, και αυτά θα είναι έτσι και αύριο και μεθαύριο, δεν θα το βάλω στο ψυγείο, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, κάπου θα τα πάω λίγο, θα τελειώσουν, μην νομίζετε. Λοιπόν, και θέλω να πω ότι για τη μεγάλη δόση, για 1 κιλό αλεύρι, θα βγει, ας πούμε, εμένα μου βγήκανε 2 λαμαρίνες γέμισα, έτσι. Σας έδειξα μία, αλλά είχα φτιάξει εκτός κάδρου, είχα φτιάξει άλλη μία λαμαρίνα. Και αν θα φτιάξετε εσείς μία δόση ολόκληρη, δηλαδή 1 κιλό αλεύρι, θα κάνετε 4 λαμαρίνες. Νομίζω σκάλυψα όλα, τα είπαμε όλα και αυτό που θέλω να σας πω ότι τελειώσαμε με αυτό, περνάμε σε άλλα. Θα βάζω το βίντεο τώρα το καλοκαίρι, θα προσπαθήσω να βάζω το βίντεο νωρίτερα, δηλαδή της Πέμπτης το βίντεο θα βάζω περίπου στις ή 2 ή 3, θα σας γράψω, 2 ή 3 το μεσημέρι. Γιατί αυτό? Καταρχήν, οι προβολές, δηλαδή περισσότερος κόσμος που με παρακολουθεί, δηλαδή τακτικά, εκείνη την ώρα που εγώ παρουσιάζω το βίντεο στις 8 η ώρα το βράδυ, δεν είναι online, δηλαδή το βλέπετε μετά το βίντεο. Οκ, αυτός είναι ένας λόγος. Επίσης, ο δεύτερος σημαντικός λόγος, μάλλον αυτός θα κάνω πρώτος και ο δεύτερος είναι αυτός ότι δεν είστε online. Λοιπόν, ο βασικός ρόλος είναι ότι θέλω να δίνω ιδέες, ας πούμε, τις συνταγές που δίνω, να προλαβαίνετε αν έχει κολλήσει μυαλό και δεν ξέρετε τι να φτιάξετε, ειδικά τις Κυριακές.
να το δώσεις μία ιδέα, ας πούμε, για να μπορέσεις να πας στο σούπερ μάρκετ να ψώνεις και τα λοιπά. Γιατί το βράδυ όταν βλέπουμε, ναι μεν σκεφτόμαστε να το φτιάχνουμε και το πρωί ξυπνάς και λες «Α, τι ήταν να φτιάξω» και τι σκεφτόμουν, τέλος πάντων, καταλαβαίνετε πώς το λέω. Αν όμως θα το δίνετε το μεσημέρι την ιδέα, πιστεύω ότι προλαβαίνετε και να ψωνίσετε και να σκεφτείτε, μπορεί να έχετε τα υλικά στο σπίτι, να το φτιάξετε, να προλάβετε για το βραδινό γεύμα να το φτιάξετε. Αυτό θα δοκιμάσουμε και αυτές τις ώρες, λοιπόν, και βλέπουμε. Εδώ είμαστε, δεν χανόμαστε, οπότε... και μία κυρία με ρώτησε που είναι ο Πελοπίδας. Ο Πελοπίδας έπαθε ζημιά, όχι ο πίνακας. Άνοιξα απότομα το ψυγείο, δηλαδή την πόρτα του ψυγείου, το κοπάνισα. Λοιπόν, και έπεσε η κορνίζα, η οποία η κορνίζα σε ένα σημείο έχει ανοίξει και πρέπει να το πάω εκεί που μου τη φτιάχνουν, να μου την κολλήσουν. Οπότε δεν θα βλέπετε ακόμα τον Πελοπίδα, όταν θα το βλέπετε θα σας πω ότι είναι εδώ, θα το δείτε. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Ελπίζω να αγκαλιάσετε και αυτή τη συνταγή, να την προωθήσετε. Λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλια αν το φτιάχνετε, αν το φτιάχνετε έτσι όπως έφτιαξα εγώ με βούτυρο ή αν το φτιάχνετε κάπως διαφορετικά, θα είναι πολύ ενδιαφέρον να το διαβάσω. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste, μην ξεχνάτε like. Αν σας αρέσει, είπα, ήμασταν στο Melody of Taste και έρχεται η Λίζα. Ανέβα! Βρε, σε φίρμα! Λοιπόν, καταλάβατε, ήταν απέναντι. Έλα, ανέβα. Μπράβο, παιδί μου. Λοιπόν, φίρμα. Η Λίζα, η Μουρλίζα και όλη η παρέα μας. Σας φιλούμε και ευχόμαστε καλό μήνα με υγεία, να μου είστε καλά. Γεια σας.